Λοιπόν, είμαστε εδώ. Τα ψάρια έρχονται διαρκώς κατά πάνω μου, δεν ξέρω γιατί. Και είναι ακριβώς εδώ όλα μαζεμένα. Προηγουμένως ένα-δύο με δάγκωσαν κιόλας. Νομίζω πιστεύουν ότι τρώγομαι. Δεν τρώγομαι, παιδιά, εσείς τρώγετε. Εσύ θα μας φας μόνο. Θα σε φάμε κι εμείς. Η αντεπίθεση έρχεται. Λοιπόν, πάντως τώρα σιγά σιγά σαν να φεύγουν, σαν να ηρέμησε λίγο το πράγμα. Θα ξανάρθουν σε λίγο. Έχω παρατηρήσει ότι κάνω κάτι με τα χέρια μου. Μαζεύονται όλα κάτω από το χέρι μου. Μάλλον έρχεται εδώ ο κόσμος και τα ταΐζει. Έβαλα μέσα τη θήκη. Ούψ, έβαλε τη θήκη μέσα στο νερό η Νίκη. Δεν πειράζει, είναι διάβροχη. Ας την μέσα. Μπράβο. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία εμπειρία πραγματικά. Βλέπουμε τα ψαράκια να κολυμπάνε, να τρώνε πάνω στους βράχους εδώ στις πισίνες τις φυσικές αυτές. Και λογικά θα είναι και τώρα πιο εύκολο σιγά σιγά να βγούμε. Πριν έπρεπε να περπατήσουμε πάνω στα βράχια, αλλά βλέπω το νερό σιγά σιγά επιστρέφει προς την ακτή. Θα καλύψει αυτά τα βράχια και θα μπορούμε να κολυμπήσουμε μέχρι έξω αντί να περπατήσουμε. Τι ωραίο αυτό το πράγμα. Κάθε μέρα έτσι είναι εδώ. Όλες οι μέρες του χρόνου αυτή η παραλία γεμίζει κατά την ώρα της χαμηλής παλήρειας και στη συνέχεια αδειάζει όταν έχει άμποτη, ας πούμε, γεμίζει με κόσμο που έρχεται για το tour αυτό και πιο μετά, επειδή μειώνεται η παραλία, φεύγουν σιγά σιγά και πάνε αλλού, σε άλλο μέρος του χωριού. Δες τοπίο! Πώς οι κοκοφίνικες στολίζουν την παραλία, γεμάτο με κοκοφίνικες. Έχω ξετρελαθεί. Πραγματικά, και να πούμε ότι ένα πολύ ενδιαφέρον γεγονός σχετικά με αυτούς τους κοκοφίνικες είναι ότι τους φέρανε από την Ινδία οι Πορτογάλοι. Ή τουλάχιστον έτσι μας είπε ο ξεναγός μας τις προάλλες που πήγαμε στο Οχυρό. Η παραλία αυτή ονομάζεται η παραλία του Οχυρού γιατί υπάρχει ένα οχυρό, ή τέλος πάντων πλέον τα ερείπια του, ενός Πορτογάλου, ευγενούς ας πούμε, που ήταν εδώ πέρα κάτι σαν τοπικός αρχηγός. Τέλος πάντων, εκείνη την εποχή οι Πορτογάλοι φέρνανε αυτούς τους κοκοφίνικες από την Ινδία, ή τέλος πάντων τους φέρανε, τους φυτέψανε και μετά τους ξαναφυτεύανε εδώ πέρα, ας πούμε. Έγιναν πλέον κομμάτι της χλωρίδας εδώ πέρα της Βραζιλίας οι κοκοφίνικες, αλλά το κάνανε για να ορίζουν την περιοχή τους. Και έτσι, κατά μία έννοια, είχαν μαρκάρει εδώ, είχαν βάλει φράχτη στην περιοχή τους, εδώ στην Μπαΐα, λέγοντας ότι αυτή είναι η περιοχή μας. Και έτσι λοιπόν κατέληξε αυτό το οποίο να είναι τόσο όμορφο σήμερα με αυτούς τους υπέροχους κοκοφίνικες. Βέβαια, αυτό που είπα για την άμποτη προηγουμένως, φαντάζομαι ότι εξαρτάται και από την ώρα της ημέρας, γιατί δεν θα έρχεται και κανείς μέσα στη νύχτα να κάνει tour. Οπότε προφανώς εξαρτάται από ποιες ημέρες, γιατί αλλάζει κάθε μέρα κατά μία ώρα η παλήρεια. Εξαρτάται από το ποιες ώρες λοιπόν συμβαίνουν αυτά τα ακραία φαινόμενα. Ένα ωραίο μαύρο ψαράκι. Ναι, τώρα όμως δεν μπορούμε να το δούμε. Όχι, γιατί δεν το βάλεις μέσα στο κινητό. Δεν έχουμε τη θήκη πλέον, οπότε αυτό ήταν. Βγαίνουμε σιγά σιγά προς τα έξω, αλλά θα μου μείνει αξέχαστη αυτή η εμπειρία. Και κυρίως το νερό που είναι τόσο ζεστό. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θα μπορούσα να μείνω όλη μέρα μέσα στη θάλασσα. Κάνει τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος έξω να μοιάζει κρύα. Ναι. Δηλαδή κρυώνω. Εντάξει, πλάκα κάνω. Αλλά έχει πάρα πολύ ζεστό νερό. Είναι τέλειο, ναι, τέλειο. Ότι επανέρχεται και η παλήρεια σιγά σιγά. Μας μπρόχνει προς τα έξω το νερό. Είναι σημάδι από το σύμπαν ότι πρέπει να βγεις. Έχεις βγάλει λέπια. Τα ψάρια σε πέρασαν για δικό τους και ερχόντουσαν να κάνουν παρέα μαζί σου. Να με φάνε θέλανε, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, ήταν αλήθεια αυτό βασικά, αλλά νομίζω ότι είναι αυτά τα ψάρια που κάνουν την απολέπιση ίσως. Θυμάσαι που έχει κάτι ψάρια που σου... κάτι μικρό. Δεν είναι ίδια, δεν είναι. Όχι, δεν είναι αυτά. Οπ, μπήκα πάλι μέσα. Δες εδώ, έχει τόσο πολλά βράχια μέσα που πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Αλλιώς θα χτυπήσουμε. Δεν θέλω να βγω, είναι ένα όνειρο αυτό που ζω. Δεν βγαίνω από τη θάλασσα, πρέπει δηλαδή. Αλλά είναι τέλειο. Δεν μπορώ, είναι σαν ένα υδρομασάζ. Σαν ένα φυσικό τζακούζι. Κάθομαι πάνω στο θρόνο μου, ένα βράχο δηλαδή. Το οποίο μπορεί να είναι το σπίτι ενός ψαριού, να πω την αλήθεια, αλλά αυτή τη στιγμή είναι η πολυθρόνα μου. Και απολαμβάνω τη στιγμή. Τι καλύτερο από το να απολαμβάνουμε τη στιγμή. Την παρούσα στιγμή, το εδώ και τώρα. Χωρίς άγχος, χωρίς πολλές σκέψεις, χωρίς προσδοκίες. Απλά είμαι εδώ και το ζω.